Πρέπει να στο πω, Τιμών. Αυτό το τραγούδι πάντα με συγκινεί. Ναι, Πούμπα. Τιμών, αρκετά πια. Τιμών, τι κάνεις? Γυρίζω την ταινία στο σημείο που εμφανιζόμαστε. Μα δεν μπορείς να τα ανακατεύσεις. Αλήθεια, γονάκι μου. Έχω το τηλεχειριστήριο. Μα τότε όλοι θα μπερδευτούνε. Πρέπει να πάμε πίσω στην αρχή της ιστορίας. Δεν είμαστε στην αρχή της ιστορίας. Φυσικά και είμαστε συνέχεια. Ναι, αλλά δεν το ξέρουν αυτό. Γιατί δεν τους λέμε τη δική μας ιστορία? Hey, έχω μια ιδέα. Γιατί δεν τους λέμε τη δική μας ιστορία? Ω, αυτό καλό μου ακούγεται. Θα τους καταγήσουμε στα παρασκήνια για μια αποκαλυπτική και προσωπική ματιά στην ιστορία, μέσα στην ιστορία. Γιατί εμείς σίγουρα ήμασταν εκεί, παρόλο που δεν ήξεραν ότι ήμασταν εκεί, ξέρεις, Ούτε εγώ δεν θα το έλεγα έτσι. Αυτό σημαίνει ότι θα πάμε πίσω στην αρχή. Όχι, Πούμπα, όχι. Θα γυρίσουμε πολύ πίσω. Την αρχή.